Γεια σας! Είμαι ο Απόστολος Μπέκας, υπεύθυνος του spearfish.gr. Θέμα τέταρτο σήμερα και θα μιλήσουμε για κάτι σημαντικό, όπως είναι η διάτρηση. Σκοπός του σημερινού μαθήματος είναι να κατανοήσουμε ποιες παράμετροι επενεργούν και πώς επάνω στη βέργα μας, ούτως ώστε να ξεπεράσει το ψάρι και να έχουμε ένα αποτελεσματικό κράτημα. Καταρχήν, θα πρέπει να κάνουμε μια γενική αναφορά στα στοιχεία εκείνα τα οποία είναι σημαντικά, ούτως ώστε να πετύχουμε το σκοπό μας. Κατά σειρά προτεραιότητας θα τα διαβάθμιζα κάπως έτσι. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να θεωρούμε δεδομένο ότι η ευθυβολία είναι το κύριο ζητούμενο ενός όπλου. Καμία προσπάθεια, καμίας μορφής βελτίωσης αυτού του όπλου, όπως είναι η διάτρηση που εξετάζουμε σήμερα, δεν είναι σημαντικότερη όσο αυτή της ευθείας πορείας της βέργας μας προς το στόχο. Πιο απλά, αν με οποιοδήποτε τρόπο προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε οποιοδήποτε χαρακτηριστικό του όπλου μας, να είμαστε βέβαιοι ότι το πρώτο που θα επηρεαστεί θα είναι η ευθυβολία του. Νούμερο 1 σε προτεραιότητα, παρότι δεύτερο στη σειρά, είναι η γωνία πρόσπτωσης της βέργας επάνω στο στόχο. Τίποτα δεν επηρεάζει περισσότερο τη διάτρηση από τη γωνία που θα πέσει η βέργα επάνω στο ψάρι. Όμως αυτό είναι κάτι αόρατο και για το γυμνό μας μάτι, αλλά και για τις συμβατικές κάμερες με τις οποίες κάνουμε τις λήψεις μας. Έτσι λοιπόν πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή στο θέμα γωνίας πρόσπτωσης της βέργας, διότι επηρεάζει τα μέγιστα τη διατρητικότητα. Έτσι λοιπόν ψάχνουμε τη λύση οπουδήποτε αλλού, όπως το να αυξήσουμε τη μάζα του όπλου, να αυξήσουμε τη μάζα της βέργας, μια πιο χοντρή βέργα δηλαδή, την οποία φυσικά για να τη στείλουμε σωστά θα πρέπει να αυξήσουμε και τη μάζα των ελαστικών, πιο πολλά λάστιχα, και έτσι η βέργα να αποκτήσει την κατάλληλη ορμή, ούτως ώστε να διατρήσει καλύτερα και ευκολότερα οτιδήποτε και οποιοδήποτε θύραμα βρεθεί στο διάβα της. Αφήνω τελευταίο ένα εξίσου σημαντικό στοιχείο που έχει να κάνει με τη διατρητικότητα και αυτό δεν είναι άλλο από την αιχμή της βέργας μας. Βέβαια το αν θα είναι κυλινδρική, αν θα είναι κόνικη, αν θα είναι τρίκοπη, τετράκοπη ή οτιδήποτε άλλο, αυτό θα το δούμε πιο αναλυτικά σε κάποιο επόμενο μάθημα. Στη συγκεκριμένη φάση όμως το ζητούμενο είναι ότι θα πρέπει να είναι στην καλύτερη της μορφή, άρα αιχμηρή όσο χρειάζεται, όσο περισσότερο είναι δυνατόν, προκειμένου να ξεπεράσει οτιδήποτε με χαρακτηριστική ευκολία. Για του λόγου του αληθές, πάμε να πάρουμε ένα όπλο, να ανεβούμε στο μηχάνημα, να κάνουμε 2-3 πειραματάκια και έτσι να αποδείξουμε του λόγου του αληθές για τη σειρά προτεραιότητας την οποία έχω θέσει. Και αυτό γιατί πολλές φορές μένουμε με την απορία γιατί η βέργα μας δεν ξεπέρασε το ψάρι. Γιατί ενώ είχαμε θεωρητικά ένα βαρύ σχήμα δεν κατάφερε να διατρήσει ή όσο περιμέναμε τουλάχιστον να διατρήσει το θύραμα και στη χειρότερη περίπτωση να πετάξει τη βέργα από πάνω του. Αυτή τη φορά θα διαλέξω ένα ξύλινο στημένο τυχαία από τον ιδιοκτήτη του και το οποίο έχει χάσει σίγουρα ψάρια και βρίσκεται εδώ για δοκιμές και σετάρισμα. Κόντρα στο ξύλινο θα διαλέξω ένα συμβατικό 95 σεταρισμένο και δοκιμασμένο να ρίχνει απόλυτα και κάθετα στα 3,5 μέτρα. Παίρνει τη θέση του πρώτο στο δοκιμαστήριο. Κλειδώνει. Μπαίνει μέσα στο νερό. Οπλίζει με ασφάλεια. Και πάμε να δούμε. Κέντρο. Αναμενόμενη η απόλυτα εύστοχη βολή. Κέντρο όπως βλέπουμε. Πάρα πολύ καλή η διείσδυσή της και σε αυτό φυσικά συνετέλεσε η κάθετη ακριβώς, μα κάθετη ακριβώς γωνία πρόσπτωσης της βέργας μας επάνω στο στόχο. Αμέσως μετά παίρνει τη θέση του το ξύλινο με 2 17,5 και μια 7 βέργα. Σετάρισμα
τυποποιημένο. Και λέω τυποποιημένο γιατί δεν είναι εύκολο να έχει ο καθένας τη δυνατότητα να τεστάρει τα όπλα του πριν το ψάρεμα και έτσι να μπορεί να κάνει τις επεμβάσεις που χρειάζεται. Ευελπιστούμε λοιπόν ότι κάπως έτσι θα είναι το σωστό και με λίγη τύχη ίσως και να είναι το απόλυτο. Άλλωστε, αφού το λένε τόσοι, κάτι θα ξέρουν. Όμως αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος. Κάθε όπλο, ναι μεν έχει κάποιες γενικές αρχές που πρέπει να σετάρετε, αλλά οι λεπτομέρειες είναι αυτές που κάνουν πραγματικά το όπλο μας αποτελεσματικό. Πρώτη βολή με το ξύλινο και ούτε λίγο ούτε πολύ η βολή μας είναι απογοητευτική. Μια ολόκληρη επτάρα βέργα με 2 17 λάστιχα δεν κατάφεραν να ξεπεράσουν το στόχο μας, όσο μια 6,5 η οποία καρφώθηκε όπως έπρεπε να καρφωθεί. Θα προσπαθήσουμε στη διάρκεια να διορθώσουμε όσο γίνεται το πρόβλημα. Δεύτερη βολή και βλέπουμε κάπως καλύτερα τα πράγματα, αν και περάσαμε ακριβώς την απέναντι πλευρά. Ψηλότερα η βέργα, λόγω του ότι φυσικά αλλάξαμε τη θέση του φτερού, το πήγαμε από κάτω. Μαζέψαμε επίσης και λίγο τα λάστιχα και φέραμε μια καλύτερη, μπορώ να πω, διάτρηση, αλλά η βολή σηκώθηκε λίγο ψηλά. Αυτό είναι επίσης κακό, όσο κακό είναι και η βολή να είναι χαμηλά. Πάμε να κάνουμε κάποιες διορθώσεις ξανά, να δούμε πώς θα καταφέρουμε την εφτάρα μας να της δώσουμε την αξία που της πρέπει. Μετά από πολύ κόπο λοιπόν, πολλές δοκιμές, εναλλαγές βέργας, εναλλαγές ελαστικών και διάφορες τροποποιήσεις που θα μπορούσε να δεχτεί το ξύλινο, καταφέραμε να πετύχουμε την απόλυτη βολή. Και πώς είναι η απόλυτη βολή? Όπως είπαμε και πριν, πρέπει η βέργα να πέσει κάθετα, μα κάθετα ακριβώς επάνω στο στόχο, προκειμένου να έχουμε την καλύτερη διάτρηση και άρα την καλύτερη αποτελεσματικότητα. Σεταρίσματα που γίνονται κατά προσέγγιση και με μόνους γνώμονες τη δύναμη και τη μάζα είναι καταδικασμένα να ελπίζουν στην τύχη για μια σωστή βολή ή ακόμα καλύτερα σε μια κοντινή βολή, γιατί εμπειρικά σας λέω, ελάχιστα είναι τα όπλα εκεί έξω που είναι στημένα σωστά. Και όχι ότι χρειάζεστε σώνει και καλά τους ειδικούς, αλλά θα πρέπει να αφιερώσετε χρόνο και κόπο σε δοκιμές για να έχετε την απαιτούμενη αυτοπεποίθηση και σιγουριά στο όπλο σας όταν στη μάχη με το θύραμα τρόπαιο ή τέλος πάντων ό,τι αξιόλογο σας έρθει, θέλετε να είστε εσείς οι νικητές. Εάν το βρήκατε ενδιαφέρον, εάν σας έλυσε κάποιες απορίες, τότε μοιραστείτε το κανάλι, κάντε like, γίνετε συνδρομητές και για ό,τι επιπλέον απορίες ή θεματολογία θέλετε να συζητήσουμε, μπείτε στο spearfish.gr και γράψτε τες, γιατί μαζί θα τα μάθουμε όλα.